Σε ένα ορεινό χωριό της Λέσβου, στην Αγιάσο, βρίσκεται το μεγαλύτερο αναγνωστήριο της Λέσβου. Ένας πολιτιστικός οργανισμός που χαρακτηρίζεται για την πολυμορφικότητα των δραστηριοτήτων του. Βρισκόμαστε στην Αγιάσο, μπροστά από το Αναγνωστήριο Η Ανάπτυξης. Ήρθαμε να συναντήσουμε από κοντά τον πρόεδρο του Αναγνωστηρίου, κύριο Κλεάνθη Κορομιλά. Εγώ είμαι συνταξιούχος εκπαιδευτικός, φιλόλογος, από το 2006, αλλά στο Αναγνωστήριο βρίσκομαι από το 1900 σε δράση, δηλαδή 1968. Τώρα είμαι πρόεδρος του Αναγνωστηρίου από το 1998 μέχρι σήμερα. Στο χώρο του Αναγνωστηρίου βρίσκεται η βιβλιοθήκη, τα βιβλία της οποίας είναι από δωρεές κατοίκων του χωριού. Επίσης, υπάρχει ένας χώρος μουσικής, στον οποίο μικροί και μεγάλοι μαθαίνουν παραδοσιακά όργανα. Παράλληλα, λειτουργεί και ο χώρος του θεάτρου, στον οποίο τα μέλη του Αναγνωστηρίου ανεβάζουν και ανέβαζαν παραστάσεις που άφησαν εποχή. Τέλος, δίπλα από το χώρο του Αναγνωστηρίου στεγάζεται το Λογραφικό Μουσείο, στο οποίο μπορεί κανείς να βρει παλιά αντικείμενα καθημερινής χρήσης των κατοίκων της Αγιάσου. Επιπλέον, στο μουσείο συστεγάζεται μια μικρή πινακοθήκη, στην οποία εκθέτονται έργα λεσβίων καλλιτεχνών.